Μία μέρα που δεν ξεκινάει από τις 5 ήδη τρέχοντας μια ώρα έχει πρόβλημα. Το πιο βασικό στο πρωινό τρέξιμο είναι ότι πιέζει λίπος και είσαι πιο ξεκούραστος από οποιαδήποτε άλλη στιγμή της ημέρας, οπότε η προπόνηση βγαίνει καλά. Το βασικό κομμάτι για να ξυπνήσεις το πρωί και να πάρεις ενέργεια είναι η μουσική, αναγκαστικά, οπωσδήποτε. Δεν μπορώ να βλέπω ανθρώπους να τρέχουν από την όμορφη πλευρά του δρόμου, δηλαδή στην ίδια κατεύθυνση με τα αυτοκίνητα. Είναι τρομερά επικίνδυνο, πάντα αντίθετα. Ως μηχανικός έχω το δικαίωμα να σας πω ότι είναι καλύτερο να τρέχει στην άσφαλτο, γιατί έχει μικρότερο δίκτυο αντίστασης στην κρούση σε σχέση με να τρέχεις στο πλακόσερτο, το οποίο είναι πιο σκληρό και χειρότερο για τα γόνατα. Πάντα άσφαλτο λοιπόν, και προσοχή το πρωί για σκυλιά, παιδιά. Επειδή το κανάλι λέγεται Βλιφρέντο και το πιο σημαντικό είναι ο νόμος του Παρέτο, 20-80, 20% των ενεργειών φέρνουν 80% των αποτελεσμάτων, εξηγώ ότι πρέπει σε κάθε 30 λεπτό να βάζετε και λίγο όχι αερόβια άσκηση, αλλά χέρια, πόδια σε εξωτερικές εγκαταστάσεις, είτε καλλιστερική είτε οτιδήποτε σχετικό. Θα το δούμε σε λίγο για να έχετε μέγιστη απόδοση. Χωρίς αντιστάσεις, κάντε μία αερόβια 20 λεπτά την ημέρα. Ο άντρας μπορεί να παραμείνει 30 χρόνια στην ίδια ηλικία αν γυμνάζεται καθημερινά στην ίδια βιολογική ηλικία. Σημαντικό, στις κατηγορίες αφήνουμε το βάρος να τρέξει, δεν σταματάμε, αφήνουμε το βάρος των ποδιών για να μην κάνουμε ζημιά στη μέση, απλά κάνουμε πιο κοντό βήμα. Να θυμάστε, πρέπει στο τρέξιμο το μακρύ να έχετε 180 βήματα και πάνω το λεπτό, πολύ βασικό. Έχετε ακούσει που λένε ότι οι οικάδες παντού κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης πηγαίνουν τρέχοντας? Εφαρμόστε το πηγαίνοντας για υπηρεσίες, πηγαίνοντας στους φίλους, κατεβαίνοντας στο αμάξι και πηγαίνοντας οπουδήποτε. Θα δείτε ότι έχετε τεράστια αύξηση δύναμης, θέλησης, παραγωγής, διάθεσης, χαράς, τα πάντα. Τρέξτε παντού, μην περπατάτε πουθενά. Δύσκολο μεν, αλλά αν το κάνετε θα με θυμηθείτε. Είναι τρομερό. Βάλτε τμήματα της διαδρομής που έχει δάσος, που έχει λίγο φύση, έστω το 20%-25% της διαδρομής. Τι σας κάνει αυτό? Σας δίνει περισσότερο χαρά, μεγαλύτερο μπουστάρισμα. Γιατί ο άνθρωπος πάντα στη φύση ζούσε. Μην βλέπετε τα τελευταία 2.000 χρόνια, είμαστε χιλιάδες ετών είδος. Βάλτε φύση λοιπόν και προσοχή τα σκυλιά. I just document my daily routine. I am not creating content. I don't care about this. I am just document my daily routine. It's just enough to take attention. If not, I have to revise my life. This is my life ethic. Δεν υπάρχει πιο μινιμαλιστικό πράγμα, πιο μινιμαλιστικός τρόπος άθλησης από το τρέξιμο. Ένα κολάν μέσα στο σακάκι, ένα ζευγάρι κάλτσες και τρέχεις παντού, τρέχεις καθημερινά, μπορείς να διώξεις κάθε δικαιολογία μακριά. Γνώμη μου, βγείτε από τα γυμναστήρια, βγείτε στους δρόμους, αφήστε τα 50 και τα 100 το μήνα και πάτε στους δρόμους. Απλό, φθηνό και χωρίς δικαιολογίες.